Σόλτα. Είναι βίντεο. Πατάς τίποτα? Όχι. Φανταστικό. Βλέπεις τι θα φτιάξουμε κι εμείς στη Ράνια. Στη Ράνια, στη Σουλεϊμανία, Έτσι. στο Αρβίλ. Αυτά να δείχνεις λοιπόν, να βλέπει ο Κακνιάζ. Α, δεν τραβήξαμε το κέρ. Να του το στείλουμε. Πω, δεν πειράζει. Εντάξει. Βλέπεις, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο πάρκο, φωτοβολταϊκό. Έτσι. أو طاقة شمسي لهم أوروباي زياتر هولو تقلاش زدرا كلا رجاي طاقة شمسي وكهرباء برهم بهندرت أما ليونانا لا نزيك باترا كما صحيح زور دورو دريجو فراواني Και το έχει φτιάξει η εταιρεία μας. وهروها أو شيء كومبانيا درستك كإيش ليكم. Ωραία. Πάρτε λοιπόν. Ευχαριστούμε.